Μας απειλούν και όλους μας ότι θα είναι αλλιώς τη δεύτερη φορά. Τους λέω λοιπόν από τα Γιάννενα ότι ματαιοπονούν, δεν θα υπάρξει δεύτερη φορά στη συμφορά. Είχαμε πάντα μια αντιπολίτευση του εθνικού σαμποτάζ, καθώς δεν στήριξαν αμυντικές δαπάνες και σημαντικές συμφωνίες που ενίσχυαν και ενισχύουν την εθνική ανεξαρτησία και τη θωράκιση της χώρας. Από τα Γιάννενα, χθες ο Κυριάκος Μητσοτάκης εξαπέλυσε σφοδρά πειρά σε βάρος του ΣΥΡΙΖΑ για την οικονομία, κατηγορώντας την αξιωματική αντιπολίτευση για fake news και προπαγάνδα. Στον αντίποδα, ο Αλέξης Τσίπρας έκανε σκληρή κριτική στο επιτελικό κράτος με αφορμή το δυστύχημα στα Τέμπη, μιλώντας για φιάσκο. Ένα κράτος που, αφού έκαναν λάφυρο, μετά απαξίωσαν συστηματικά, δίνοντας ό,τι πιο χρήσιμο για το δημόσιο συμφέρον σε ιδιώτες προκειμένου να κερδοσκοπούν. Το δίθεν επιτελικό κράτος όμως, αυτά τα 4 χρόνια, μετά τη μεγάλη υπόσχεση του κ. Μητσοτάκη, αποδείχθηκε ένα μεγάλο φιάσκο. Τα πειρά συνεχίστηκαν και σήμερα από την Πετρούπολη, όπου βρέθηκε ο κ. Μητσοτάκης, ζητώντας από τους πολίτες συστράτευση, αλλά και να μην λείψει κανείς από την κάλπη της πρώτης Κυριακής. Από άλλους θα ζητήσετε το λογαριασμό, αυτοί που τώρα υποτίθεται ότι κόπτονται για τους συνταξιούχους και για τη μεσαία τάξη, όταν σας τσάκισαν στους φόρους και σας έκοψαν τις συντάξεις. Από αυτούς θα ζητήσετε το λογαριασμό σήμερα. Μετά την αποχώρηση από την κάλπη, κανένα λάθος δεν αναγνωρίζεται. Είμαστε σήμερα εδώ με μια κυβέρνηση που συνεχίζει όμως αλαζονικά να αγνοεί την ευθύνη. Δυστυχώς κάποιοι δεν λένε να καταλάβουν ότι οι πολίτες δεν ψάχνουν για υπουργούς που θα παριστάνουν τους μηχανοδηγούς, αλλά για πρωθυπουργούς που θα πάψουν να παριστάνουν τους ανήξερους. Επίθεση Κυριάκο Μητσοτάκη και Άλεξη Τσίπρα εξαπέλυσε ο Νίκος Ανδρουλάκης από τα Καλάβρετα. Αν έχουμε ισχυρή εντολή, θα ξεκινήσουμε προγραμματική σύγκριση για να έχει η κυβέρνηση σταθερή κυβέρνηση και να μην οδηγήσουν οι μοροφιλοδοξίες Τσίπρα και Μητσοτάκη την Ελλάδα σε πολλαπλές εκλογές και αστάθεια. Ο Κυριάκος Βελόπουλος ζήτησε από τους πολίτες να ψηφίσουν ελληνικά, ενώ προσκλητήριο στους νέους ψηφοφόρους έκανε ο Δημήτρης Κουτσούμπας. Να γίνει η οργή δύναμη ανατροπής, να εκφραστεί και στις εκλογές με εκατοντάδες χιλιάδες νεανικές, αντισυστημικές, αγωνιστικές ψήφους υπέρ του ΚΚΕ. Διαγράψτε τους αυτούς, μαυρίστε τους στις επόμενες εκλογές, ψηφίστε λογικά.